Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε λάσεις αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρησε τα ασανομίες ημών, Άγιε επίσκεψε και ίεσαι τις ασθενείες ημών, ενεγένει το όνοματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πατέρ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και των άρτων ημών των επιούσιων δώσει ημί σήμερον και άφηση ημίν το οφειλή μετά ημών, ως και εμείς αφίεμεν τους οφειλέτες ημών, και εμείς ενέγγιζε μας εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι ζωή στην η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος γιν και αεί και σου. Με τα πνευμάτων δικαίων τελειωμένων τας ψυχάς των δούλων σου σώτεραν άπαυσον πιλάτων αυτάς, εις την μακαρίαν ζωήν την πάραση φιλάνθρωπε. Στην κατάπαυση σου, Κύριε, αποβάλλες οι Αγίοι σου αναπαύονται. Ανάπαυσον, Κύριε, τας ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατο. Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματις ο Θεός ημών κατάβασης άδειν και τας οδύνας λύσας των πεπαιδημένων αυτός και τας ψυχάς των δούλων σου σώτεραν απαυσόν. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ημώνη αγνή και άχραντος παρθένος, πειθέων ασμόρος χύσασαν, πρέσβευε δέσποινα, μετά των Αποστόλων και πάντων των Αγίων, ελεηθήνε τα ψυχάς ημών. Ελέησον ημάς ο Θεός κατ' το μεγαλειό σου Θεομεθάσου επάκουσον και ελέησον. Κυριόμεθα υπέρ μακαρίας μνήμης και αιωνιών απαύσεως των ψυχών πάντων των προκεκοιμημένων πατέρων και αδελφών ημών, των επί τους εθνικούς ημών αγώνας αγωνισαμένους και πεσόντας εν της παιδείας των μαχών πάλτε και επεσχάτων και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής παμπλημέρημα εκούσιοντε και ακούσιον. Όπως Κύριος ο Θεός ημών τάξας ψυχάς αυτών εν θετή και αναπαύονται τα ελέη του Θεού την βασιλεία των ουρανών και άφηση των αυτών αμαρτιών, παρά Χριστό το αθανάτο βασιλείο και Θεό ημών, της ομεθ του Κυρίου δεηθόμεν. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσα αρκός των θάνατων καταργήσεως των δε διάγωνων καταπατήσει και ζωή των κόσμων σου δωρησάμενος, αυτός και τα ψυχάς πάντων των υπέρ της πίστεως και της πατρίδας ημών ευκλαίως αγωνισαμένων, και εν δόξας πεσών της παιδείας των μαχών πάλτε και πεσχάτων, ανάπαυσον εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως. Ένθα απέδρα οδύνη λήψης εναγμός πάνω μάθημα το παραυτόν πραστένων λόγω έργο ή διαενία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχάρησον ότι ούκ και στην άνθρωπος ως ζήσετε επί της γης και ούχε αμαρτήσει. Σίγαρ Κύριε, μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο λόγος σου αλήθεια. Του Κυρίου δεηθόμεν, ότι εσύ Ανάστασης, η ζωή και η μακαριά ανάπαυσης πάντων των υπέρ της πίστεως και της πατρίδος ημών ευκλαίως αγωνισαμένων, και εν δόξας πεσόντων της παιδής των μαχών πάλτε και πεσχάτων, πατέρων και αδελφών ημών, Χριστέ ο Θεός ημών και δόξα αναπέμπομεν στον Άγιος Πατρί και τον Παναγίο και αγαθό και ζωοποιός πνεύματι νυν και αιξώνος των αιώνων. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός ελπίς ημών Κύριε, δόξα σοι. Χριστός την νεκρών και ζώων του την εξουσία ενέχονος ο θάνατος βασιλεύς και αναστάσει εκ νεκρών Χριστός αληθινός Θεός ημών. Τες πρεσβείες Παναγιώτου που πνίγεσαι αυτού Μητρός, θεία δυνάμει του μη και ζώπης σταυρού χάρτη Παναγίου και του Δόχου Τάφου. Των Αγίων δόξων προπατώρων Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, του Αγίου και δικαίου του Λαζάρου, του τετραημέρου και τας ψυχάς των προκεκοιμημένων δούλων σου, πάντων των υπέρ της πίστεως και της πατρίδας ημών ευκλαίως αγωνισαμένων και εν δόξας πεσών της παιδείας των μαχών, πάλετε και πεσχά των πατέρων και αδελφών ημών, εν σκηνές δικαίων τάξεων, κόντις Αβραάμ αναπάσε με τα Αγίων σας αριθμίσε, ημάς ελεήσε και σώσε, ως αγαθός, φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Αιωνία σας η μνήμη, αξιωματάρισε και της
σας η μνήμη, αξιομακάριστη και εμείς αδελφοί μου. Αιωνία σας η μνήμη, αξιομακάριστη και εμείς αδελφοί μου. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ, ο Θεός ελέησον και σώσον εμάς. Εκπρόσωπος Περιφέρειας Βορείου Αιγαίου. Πρόεδρος Δημοτικής Κοινότητας Πέτρας. Εκπρόσωπος Ελληνικής Αστυνομίας. Έτσι να το δεις, έτσι. Διοικητής Λιμενικού Σταθμού Μύθυμνας. Νηπιαγωγείο Πέτρας. Δημοτικό Σχολείο Πέτρας. Γυμνάσιο Πέτρας. Λύκειο Πέτρας. Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων Νηπιαγωγείου και Δημοτικού Σχολείου Πέτρας. Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων Γυμνασίου Πέτρας.
Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων Λυκείου Πέτρας. Εθνική Αντίσταση. Πολιτιστικός Σύλλογος Πέτρας. Θεατρικός Όμιλος Πέτρας. Αθλητικός Σύλλογος Ταεκβοντό Πέτρας. Ενός λεπτού σιγή. Και τώρα ας υποδεχτούμε με υπερηφάνεια τη νέα γενιά της πατρίδας μας που κρατά ζωντανά τα ιδανικά εκείνων των ημερών της ελευθερίας και της ειρήνης. Παρελάβει το πρώτο τον νηπιαγωγείο Πέτρας με τα μικρά παιδιά να μας θυμίζουν ότι η αγάπη για την πατρίδα ξεκινά από τα πρώτα βήματα της ζωής. Με σεβασμό και βαθιά ευγνωμοσύνη στρέφουμε τη σκέψη μας σε εκείνους που θυσίασαν τη ζωή τους για να εξασφαλίσουν την ελευθερία μας. Στεκόμαστε με υπερηφάνεια και συγκίνηση σε αυτή τη σημαντική ημέρα, όταν οι πρόγονοί μας με παλικαρίσιο θάρρος είπαν το όχι του 1940 στο προκλητικό τελεσίγραφο του φασισμού. Αυτό το ηρωικό όχι έγραψε λαμπρή σελίδα στο έπος του 40, αποδεικνύοντας σε όλο τον κόσμο τι σημαίνουν η τόλμη, η ομόψυχη αντίσταση και η αγάπη για την ελευθερία. Ακολουθεί το Δημοτικό Σχολείο Πέτρας με σημεοφόρο τον μικρό Γεώργιο Ανδρέα και παραστάτες την Γκράβαλη Ασπασία, τον Λάσκαρη Μιχαήλ, τον Χίου Παναγιώτη Παράσκο,
και τον Ηλιόπουλο Παναγιώτη Στυλιανό. Στη συνέχεια παρελάβει το Γυμνάσιο Πέτρας με σημεοφόρο τον Μάργαρη Απόστολο και παραστάτες τον Σαρή Αριστίδη, την Μολότη Ανέλια, την Καραβασίλη Μαριάνθη, την Μαμή Χρυσαυγή Παρασκευή και τον Μανδάνη Μιχαήλ. Με περηφάνεια παρελάβει το Λύκειο Πέτρας με σημεοφόρο τη Λιμναίου Φιλίππα Κατρίνε Μπακ και παραστάτες την Κουρούτσαλτη Ευανθία Ελένη, την Μάργαρη Αθηνά, την Γιοβανούδη Μαρία Ιωάννα, τον Μόλβαρη Δήμο και τον Καταξινό Εμμανουήλ. Τελειόφοιτοι μαθητές και μαθήτριες, όριμοι και συνειδητοποιημένοι, κοιτούν με αισιοδοξία το αύριο, έτοιμοι να συνεχίσουν την πορεία τους με γνώση, πίστη και αγάπη για την πατρίδα. Και περηφάνεια δείχνουν ότι το πνεύμα του 40 ζει μέσα στις καρδιές των νέων Ελλήνων. Εσείς, παιδιά μας, είστε η ελπίδα και το μέλλον της Ελλάδας. Τα ίδια ιδανικά της ελευθερίας, της ενότητας και της αλληλεγγύης που ενέπνευσαν τότε όλο το λαό θα σας οδηγούν και εσάς. Με τη ζωντανή μνήμη και τη δύναμη της ενότητάς σας, ονειρευτείτε και αγωνιστείτε καθημερινά για ένα καλύτερο αύριο για όλους. Χρόνια πολλά σε όλους. Ζήτω η 28η Οκτωβρίου. Ζήτω η ελευθερία. Ζήτω η Ελλάδα.